ήμουν μικρός, 5 ετών, και κατηφόρησα από το σπίτι μου προς το ρέμα. Όταν πάτησα στο νερό, άκουσα κάποιες φωνές γύρω μου, σαν μία δίνη, ένα σπιράλ από φωνές με τη λέξη ποιος. Και είδα ένα κυκλικό θόλο με πολλά διαζώματα, 6 ή 10, και κάποιες μορφές. Γεννήθηκα στο μακρύ Αλοπιερίας, στους πρόποδες του Ολύμπου, σε ένα αγροτικό χωριό όπου οι γονείς μου ήταν αγρότες. Με ενδιέφερε από πολύ μικρό η τέχνη, όπως ψήγματά της εμφανίστηκαν στην προσωπική μου έκφραση. Δηλαδή ζωγράφιζα από πολύ μικρός, τραγουδούσα. Κάποια στιγμή μου είπαν οι γονείς μου, εντάξει πήγαινε, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο, βρες τη ζωή σου μόνος. Αυτή η μεγάλη ελευθερία μου άνοιξε τέτοιες πρόπτικες που άρχισα να ψάχνω μόνος μου. Αποφάσισα ότι θα φύγω και έξω. Η τραγωδία δεν είναι ρεαλισμός. Είναι ένα άλλο είδος. Είναι η μεγάλη ιδέα της τέχνης, του θεάτρου και του πολιτισμού, εγώ θα έλεγα. Είμαι ο Διόνυσος, παιδί του Δία. Είμαι ο Διόνυσος. Ως Διόνυσος. Υπάρχει αιμονή με το Διόνυσο. Ο Διόνυσος είναι ο Θεός μου. Εξοκιάτης.